Λοιπόν, ακούστε ένα γρήγορο απολογισμό για το 2016. 250.000 ευρώ δώσαμε, κυρίες και κύριοι. 250.000 ευρώ σε 64 παίκτες. Ευχή μας, πολλά περισσότερα να δώσουμε το 2017 σε όσο το δυνατόν περισσότερους παίκτες. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Όπως είπαμε πριν από λίγο, κυρία μου, δώσαμε το 2016 250.000 ευρώ. Το ξαναλέω, σε 64 παίκτες. Είστε υποψήφια παίκτρια? Είμαι μαμά της Μέρης. Ποιες Μερούλες? Τις Μερουλές. Αυτή της όμορφης κοπέλας που έχει και μια δίδυμη αδερφούλα που είναι εδώ μαζί μας. Ναι. Πού βρίσκεται? Σήμερα Πού είναι? Πίσω είναι. Ω, τι συνέβη? Καλησπέρα. Λοιπόν, ευχές, θέλω να ακούσω ευχές. Ετοιμάστε γρήγορες ευχές παρακαλώ. Τελευταία εκπομπή του χρόνου σήμερα. Και τι να ευχηθούμε στον κόσμο, για πες μας. υγεία και εύχομαι το 2017 να είναι πολύ πιο εύκολο από το 2016. Πολύ ωραία ευχή αυτή. Πολύ πιο εύκολο. Λοιπόν, σηκώθηκα. Ευχή παρακαλώ. Μια γρήγορη ευχή. Υγεία και ευτυχία σε όλο τον κόσμο. Υγεία και ευτυχία σε όλο τον κόσμο. Μια γρήγορη ευχή παρακαλώ. Υγεία, ευτυχία σε όλο τον κόσμο. Ωραία. Χωρίς το υγεία και το ευτυχία μέσα, επόμενη ευχή. Να μην έχεις... Ξέρω ότι θέλετε και υγεία και ευτυχία, αλλά χωρίς αυτά. Παρακαλώ. Στο πάρουμε. Να τους τα πάρουμε. Μ' αρέσει. Χωρίς υγεία, ευτυχία και να τους τα πάρουμε στον Κύριο. Για όλο τον κόσμο, οικονομική ευμάρεια. Ευμάρεια, πολύ ωραία. Φεύγει η οικονομική ευμάρεια, να τους τα πάρουμε. Υγεία και ευτυχία. Καλή χρονιά σε όλους. Καλή χρονιά σε όλους. Μια χαρά. Να χαιρετήσουμε, να καλωσορίσουμε την... Τώρα το όνομα δεν το θυμάμαι ακριβώς. Η Τίμα, κάπως έτσι. Τίμα. Ναι, Το θυμάμαι. Τίμα. Η Τίμα είναι η σύζυγος του Ανδρέα. Γεια σου, Ανδρέα. Και εδώ μαζί είναι και η... Μαρίνα. Είναι η Μαρίνα. Μαρίνα. Η Μαρίνα που μιλάει δύο-τρεις γλώσσες, έτσι δεν είναι? Τρεις. Τα ελληνικά, τα αγγλικά και τα αραβικά. Τι γίνεται, κοριτσάρα μου, είσαι καλά, θα έρθεις μαζί μου? Τι είναι αυτό, αυγουλάκι είναι αυτό? Αυτό είναι για το Πάσχα. Χριστούγεννα έχουμε. Όλα μαζί. Θα κάνουμε Χριστούγεννα, Πάσχα μαζί πια. Τι θα κάνουμε, έτσι είναι. Λοιπόν, λείπει ο Αχιλλέας, θα πρέπει να πούμε ότι ανέβηκε πάνω, άρα δίνουμε το μικρόφωνο στον Ανδρέα, ο οποίος κέρδισε 7.800 ευρώ και είναι πάρα πολύ χαρούμενος. Ναι, πολύ χαρούμενος. Και άκουσα ότι... όλη η ομάδα να πάμε στο Σουφλατζίδικο τώρα. Ναι, με έχει στείλει ο φίλος ο Αχιλλέας πρόσωπο και μάλιστα στέλνει και ένα ανέκδοτο. Α, παρακαλώ να τα ακούσουμε. Γιατί το ανέκδοτο ότι άρχισε να κλαίει το παιδί, να πούμε κατευθείαν. Ναι. Μην ανησυχείς, θα είναι καλό. Πάμε. Γιατί το σουτιέν θεωρείται σύμβολο δημοκρατίας? Γιατί χωρίζει την δεξιά από την αριστερά, ναι. Συγκρατάει τις μάζες, ναι. Ελκύει τον λαό και ξεσηκώνει τα πλήθη. Μαν. Λοιπόν, παραμονές πρωτοχρονιάς τώρα, παραμονές πρωτοχρονιάς, να ευχηθούμε ότι καλύτερο σε όλο τον κόσμο και ιδιαίτερα στους τηλεθεατές, Ελλάδα και Κύπρο και σε όλο τον κόσμο. Πολύ ωραία. Και ναι. Τώρα που είναι τα ρεβεγιόν τώρα, να προσέξει ο κόσμος να μην συνδυάσει οδήγηση και αλκοόλ μαζί. Τέλεια. Πάμε και ένα χριστουγεννιάτικο τραγούδι. Πάλι λοιπόν, δικηγόρα μας. Είμαστε έτοιμοι. Τελευταία εκπομπή για το 2016. Πού θα κάτσεις αύριο ρεβεγιόν? Οικογενειακά. Σπίτι. Πάντα το τηρούμε το έθιμο. Πάμε να δω ποιος πήρε στο Αχιλλέα. Για να δούμε κυρίες και κύριοι. Είναι απέναντι ο Βασίλης. 1,95 ο Βασίλης. 95. 94. 94. Ναι.
Πολύ χαίρομαι που ήρθε στην παρέα μας από τα Τρίκαλα, Γερσή. Βεβαίως. Μέσα από την πόλη των Τρικάλων. Όχι. Από ένα χωριό έξω από τα Τρίκαλα, διπλανό από τις φιλενάδες μας που έπαιξε στο χθεσινό επεισόδιο. Δίπλα στο Καρδίκι δηλαδή. Ναι, είναι η Αγία Παρασκευή Τρικάλων ή αλλιώς Τζούρτζια. Ο χάρτης είναι έτοιμος. Είναι η Μέρη! Και εσείς στην Αθήνα. Το Ρέθυμνο πηγαίνετε το καλοκαίρι. Πηγαίνουμε καλοκαίρια. Είναι ο άντρας μου από εκεί, είναι η μαμά μου. Ο άντρας σου μένει στο Ρέθυμνο, όχι. Όχι. Θα ήταν καλύτερα να μένει στο Ρέθυμνο. Είμαστε και δύο παιδιά της πόλης. Μας αρέσει η Αθήνα. Όχι, θέλω να μπορώ να ήταν αυτό στο Ρέθυμνο εσύ εδώ. Εννοώ. Όχι. Πώς θα είμαστε μαζί? Δεν μ' αρέσουν οι αποστάσεις. Να είσαστε μαζί. Ναι. Η αδερφούλα σου δεν είναι παντρεμένη όμως. Παντρεύτηκε Και πριν η δύο αδερφή σου χρόνια. παντρεύτηκε. Τι γίνεται, παντρευτήκατε πολύ νωρίς τα κορίτσια. Ήμασταν και δίδυμες και έγινε γρήγορα. Τα αφήνουν αυτό τα κορίτσια, έτσι είναι. Είμαστε και καλά κορίτσια. Μπράβο, φαίνεται ότι είστε πολύ καλά κορίτσια. Ευχαριστούμε πολύ. Αρβανή τη Μέρη, έτσι. Μάλιστα. Έχεις κατάστημα με ρούχα. Γυναικεία ρούχα στο Χαϊδάρι. Είναι πολλά χρόνια το μαγαζί μας. Οικογενειακή επιχείρηση. Οικογενειακή επιχείρηση, ναι. Ο παπάς κατάγεται από την Καλαμάτα, η μαμά από το Ρέθυμνο. Ναι. Το χωριό λέγεται Όρος. Της μαμάς μου, ναι. Το Είναι χωριό ωραίο λέγεται χωριό. Όρος. Αγαπάς πάρα πολύ την Κρήτη, το έχουμε καταλάβει αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Μαντινάδα θα μας πεις. Βέβαια. Έχεις καμία καλή για πες μας, να ξεκινήσουμε. Πολλά τα χαιρετίσματα που πέμπω στην παρέα. Ελπίζω να περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Μπράβο, ρε Μαρούλα, τέλεια. Είσαι, το λέω και το ξαναλέω, αλλά πραγματικά από τα πιο αγαπητά παιδιά εδώ. Έχεις Τιμή βοηθήσει που το όλους λέτε. τους παίχτες, έχεις δώσει πολύ θετική ενέργεια, ωραίες συμβουλές, χορούς. Πάνω στον πάγκο, σε θυμάμαι, στον τα highlights της Μέρης, όταν ανέβηκε πάνω έγινε χαμός. Σε ποιο παιχνίδι? Ανεβάσατε. Πρέπει να ήταν στην κοπέλα που τη DJ. Α, μάλιστα, στην Βάσο, στη Βάσο. Βάσο, ναι. Στη Βάσο μας. Λοιπόν, καλή επιτυχία σε ευχόμαστε, θα λέμε κι άλλα στη πάρα πολύ. συνέχεια. Τα ποσά μας είναι απέναντι από 1 λεπτό μέχρι 60.000 ευρώ. Πήρες χαρτί και στυλό, Ναι, βλέπω. είμαι... Τι σύστημα θα ακολουθήσουμε? Δεν είμαι τόσο αριθμό μνήμων. Το κάνω πιο πολύ για να μην έχω άγχος. Για να μην όχι έχεις για άγχος. κάποιο άλλο. Θες κάτι να πιείς? Ένα τσίπουρο. Μια ρακή, τι άλλο. Με προσβολή από. Μια ρακή παρακαλώ να φέρουμε. Λοιπόν, Μέρη, θα βρούμε τσίπουρο, θα φέρουμε ρακή. Νεράκι, ρε παιδιά, πλάκα κάνω. Ξεκινάμε, πρώτος γύρος. 5 κουτιά. Νομό Ζακίνθου στην Τία, το νούμερο 18. Για να δούμε η Τία. Μερούλα μου, θα μας λείψεις. Ευχαριστώ Η πολύ. Τία η σχεδιάστρια μόδας. Ξεσφράγισε Χρόνια πολλά ήδη. σε όλους. Και είναι το Και καλή πρώτο χρονιά. κουτί της τελευταίας εκπομπής για το 2016 με το δυνατό που πέσαμε, ρε παιδιά. Πώς έγινε αυτό? Δεν πειράζει, Ελίνα μου. Και το έφερε στο χάρτη, παιδί. Πήγαινε τα έτσι. Και το είχα σκεφτεί πολύ. Λοιπόν, δεύτερο κουτί, έφυγαν οι 60.000. Δεν το έχουμε ξαναδεί νομίζω αυτό. Πρώτο άνοιγμα και 60.000 Εντάξει, είναι η θα πάω πρώτη καλά. φορά. Είναι η πρώτη φορά. Θα πάω καλά, είμαι τυχερή. Είχες αρκετές φορές τις 60. 3 φορές. 3 φορές τις 60, μάλιστα. Και χθες. Δεύτερο κουτί. Το νούμερο 22, νομός Αρκαδίας στον κύριο Γιάννη. Για να δούμε ο πρόεδρος. Σε παλαιότερο επεισόδιο, Χρήστο μου, είχες εκφράσει την απορία Ναι, ναι. αν υπάρχει μια αντιπαλότητα μεταξύ Χανιών και Ηρακλείου. Ναι, ναι. Τώρα λοιπόν μπορεί να σας πω τι είναι αυτό που χωρίζει τα Χανιά από το Ηράκλειο. Παρακαλώ. Το Ρέθυμνο. Καλό. Είναι λίγο σαν το ανέκδοτο που μας είπε ο Ανδρέας. Λοιπόν, πρόεδρε, ξεσφαγίστε. Ο πρόεδρος, η Μερούλα είναι τόσο συγκεντρωμένη, δεν ακούει γύρω της και καλά κάνει. Πρόεδρε, άνοιξε 7.500. Μπροστά στις 60 μια χαρά είναι η 7.500. Έχουμε και αυτή την οπτική. Το έχουν και κόκκινα μέσα στο παιχνίδι, προς το Ναι, θυμίζω. αγαπητέ μου. Πάμε να βρούμε κανένα.
Είσαι πολύ όμορφο κορίτσι, θα πρέπει να το πω. Είναι όμορφο κορίτσι, κυρίες και κύριοι, από κοντά. Τώρα που τη βλέπω ακόμη καλύτερα. Έβγε. Με τι υλικά έκανε τις κόρες αυτή η μαμά. Μπράβο. Η Μέρη, όπως ό,τι και να πω εγώ, δεν αποφασίζει. Το 6. Το 6 το αποφάσισε. Είναι από εδώ. Το 6. Πού είναι το 6? Εδώ είμαστε. Εδώ είναι το 6. Γιώργο. Γιώργο από τη Σαντορίνη. Καλή χρονιά καταρχάς, να πούμε. Υγεία, χαρά, αισιοδοξία. Και ένα κόκκινο. Να ευχηθούμε για ένα κόκκινο. Βέβαια, εννοείται. Ό,τι το καλύτερο. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, ανοίγουμε το κουτί και 1 λεπτό. Ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε τη Σαντορίνη. 4ο κουτί. Το νούμερο 8, στον όμορφο Κωνσταντίνο, νομός Ατελοκαρνανία στο Detective. Για λέγε Detective. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Χρόνια πολλά να Πού τα βρήκες όλα αυτά τα πουκάμισα με τα παπιόν? Είναι στυλ, έτσι. Είναι. Είπα να έρθω όσο πιο εορταστικός γίνεται. Έχεις βάλει και πορτοκαλί, έχεις βάλει και κίτρινο. Κάπου εδώ τελειώνουμε όμως. Κάτω τώρα αλλαγή. Είναι ενσωματωμένο το παπιόν επάνω? Όχι. Α, εσύ το βάζεις. Ωραία. Λοιπόν, για δώσ' μας άλλο ένα κόκκινο, άνοιξε το. 2 ευρώ. Επιτέλους η Μέρη κατάλαβε το παιχνίδι. Πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα και επιστρέφουμε. Η Μέρη έβαλε από το παιχνίδι δυστυχώς τις 60.000. Έβαλε 2 κόκκινα και τις 7.500. Και πάει τώρα για το 5ο κουτί. Δυναμικά. Η Μερούλα που έχει σπουδάσει, έχει κάνει και πιάνο, έτσι δεν είναι? Παίζουμε χρόνια πιάνο, από 8 χρονών. Έχουμε πτυχίο δικής και έχω σπουδάσει και marketing. Μάρκετινγκ και πιάνο λοιπόν. Και χορεύεις πολύ ωραία κριτικούς χορούς. Ναι, είχαμε Εκτός από τους Ιφτετέλη που σε έχουμε δει πάνω στα τραπέζια. Και σήμερα θα ανέβεις εδώ, το είπες, σε περίπτωση που κερδίσει από ποιο πόσο και πάνω? Από 10 και πάνω. Από 10 και πάνω, έχει δώσει πόσο. Είναι τάμα, κυρίες και κύριοι, είναι τάμα. Τι να κάνουμε, αφού είναι τάμα, θα ανεβάσουμε το κορίτσι εδώ πάνω. Συμφωνείτε? Πω, τι έχει να γίνει. Από 10 και πάνω, ποιο Ιφτετέλη θες να το έχουμε έτοιμο? Όλα παιδιά τα χορεύω λίγο, να ακούσω έτσι μια μελωδία που μου αρέσει. Δεν σου πολύ έτσι. Όλη μέρα Έτσι, μπράβο. χορεύω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Γι' αυτό νομίζω ότι πρέπει να ανεβάσουμε. Ποιες είναι οι αγαπημένες τραγουδίστριες? Θέλω να μου πεις. Τι ακούς πιο πολύ? Να τα σημειώσω εδώ. Το σημειώσεις τα νούμερα. Μ' αρέσει πολύ του Χαρούλη το. Χαρούλης. Έλα στο χορό, της Μελίνας Ασλανίδου. Έλα στο χορό, Μελίνα Ασλανίδου. Το καινούριο που έχει βγάλει με το Σταβέντο. Με Σταβέντο, ωραία. Και ό,τι άλλο πες μας. Ό,τι τραγούδια σ' αρέσουν σήμερα θα τα παίξουμε. Jukebox. Επιλέγεις απλά να μας βγάζεις καλά νούμερα για να έχουμε αφορμή να τα παίζουμε. Πάμε να κάνουμε το 1 ευρώ τώρα. Πάμε στο 5ο κουτί. Μέρη. Το νούμερο 1, νομός Εύρου. Πάμε στην Άννα. Λοιπόν, Μέρη μου, εύχομαι το 1 να έχει το 1 ευρώ. Μακάρι. Για να δούμε λοιπόν η Ανούλα, η ταυλαδόρισα της παρέας, έτσι δεν είναι? Είμαι, ναι. Δυνατό τάβλη μαθαίνω. Για άνοιξε. 1.000 ευρώ. Μια χαρά. Ωραία είναι παιδιά. Πολύ ωραία. 1.000 ευρώ. Μπορούμε και καλύτερα. Τραπεζίτης τώρα. Κιόλας. Καλησπέρα. Ναι, 250.000. Λέει γιατί το λέμε και το ξαναλέμε. Κνευρίζεται. Ναι, αλλά είναι η αλήθεια. Είναι η αλήθεια, κύριε Τραπεζίτη. Απολογισμό κάναμε. Δεν μένουν κρυφά αυτά, ξέρετε, δεν είναι. Γι' αυτό είπα ότι δώσατε και 1 λεπτό για να χαρείτε λιγάκι. Ωραία. 1.000 ευρώ. Μάλιστα. 1.000 ευρώ. Θα σταματήσεις, Μερούλα? Είναι δυνατόν, είμαι τόσο καιρό εδώ. 1, 2, 3. 1.000 ευρώ είναι πολύ λίγα για τη Μερούλα μας. Πάμε στο δεύτερο γύρο. Ούτε για ζήτα. Θα πω στο λατρεμένο Φώτη, νομός Κέρκυρας, στο νούμερο 20.
Φώτης. Πού Να είναι ο ανοίξει Φώτης? το κουτάκι του, τη Φώτης βαλίτσα. γίγαντας. Ο τιτανοτεράστιος Φώτης. Ο Φώτης με τα κορίτσια του. Κάνουμε πολύ Μαριλένα παρέα. και Αγγελική και Σπυριδούλα. Και Σπυριδούλα, συγγνώμη. Ναι. Μαριλένα. Εντάξει, ρε παιδιά. Θα μας κάψει. Τόσα ονόματα δεν τα θυμάμαι. Κάνα λάθος. Λοιπόν, έλα Φώτη, δώσ' μας σε παρακαλώ αυτό που πρέπει. Ξέρεις εσύ. Μπράβο Φώτη! Μπράβο! Μόνο να σε βλέπω, μόνο αυτό μπορώ. Έτσι, μπράβο, μόνο κόκκινα. Το 21. Δεν την κλείνετε. 21 πάω. Όχι το 21. Στο 5. Στο 5 λοιπόν πάμε. Στην... Η Ανίτα που είναι, εδώ απέναντι. Μπορώ να αλλάξω γνώμη. Τι, περίμενε, Ανίτα. Δεν θέλω το 5. Δεν θέλουμε το 5. Θα σε ξαναπάρουμε τραγούδι ή να πάμε σε... Όχι. Θα πάμε στο νούμερο 14, νομός Λακωνίας. 14 λοιπόν, Δήμητρα. Μερούλα, καλή επιτυχία. Τρίπλα, τελευταία στιγμή έκανε λοιπόν η Μέρη. κάνω αυτά τα γρήγορα. Έφυγε με έναν ελιγμό και πήγε στη Δήμητρα. Άνοιξε το κουτί σου. Μπράβο, 1 ευρώ. Έγινα οργανοδωρητής. Έγινα οργανοδωρητής, μα έδωκα μόνο μάτια. Για δε μεταμοσχεύονται λέει καρδιές που είναι κομμάτια. Πόσα έχουμε ακόμη Μερούλα? Έλατε. Έχουμε ακόμη ένα κουτί. Ένα, άντε. Το έχω ρε παιδιά, το έχω. Λοιπόν, Ωραία. το 16 έχει Μας πολύ το καιρό τραγούδι, οπότε θα συζητηθούμε. να βγάλει ποσάκι. Και πάμε πού είπες τελικά? Στο νούμερο 16, νομός Λάρισα, στο Μαράκι, Μαρία. που χορεύει Μαρία. Κλαρίνα. Μέρη μου, καλή επιτυχία, Ευχαριστώ καλή πολύ. χρονιά, να είσαι πάντα έτσι ευτυχισμένη. Μαρία. Άνοιξε το κουτί σου παρακαλώ. 4.000 ευρώ. 4.000. Δεν πειράζει, 4.000 έξω το παιχνίδι. Πάμε σε προσφορά από τον τραπεζίτη. Πολύ γρήγορα περνάει η ώρα, είδες? Περνάει η ώρα, τραπεζίτη μου, Ναι. μην είσαι πολύ κακός μαζί μου σήμερα. Καλές μέρες έρχονται. Σας αρέσει? Τέλεια. Με ρωτάει για τα καπελάκια, για μου λέει τα καπελάκια. Και... 1.400 ευρώ. Λοιπόν, συγκεντρώνουμε κόκκινα. 7 κίτρινα, 7 κόκκινα. 7-7. Μάλιστα. 7-7. Μάνα, βάλει τη δύναμή σου. 1, 2, 3. Μαλώνεις με την αδερφούλα σου. Τσακωνόμασταν πολύ μικρές. Ναι, μέχρι ποια ηλικία? Και στα 17 σταματήσαμε. Είδαμε ότι ταιριάζουμε Για τα περισσότερο, λεφτά έχετε οριμάσαμε. τσακωθεί, τσακώνεστε για τα χρήματα. Ποια έχει το ταμείο? Ποια είχε μάλλον, γιατί τώρα Η έχετε... αδερφή μου τα διαχειριζόταν καλύτερα. Μάλιστα. Ανταλλαγή. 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 Τι λες? Τι λέει η αδερφή σου? Νομίζω πως ξέρεις καλύτερα, γιατί σε κάποιες φάσεις που συζητάγαμε πάντα έλεγα το αντίθετο από σένα σε αυτές τις περιπτώσεις, επειδή δεν παρακολουθούσα. Μάλιστα, δεν μας βοήθησε πολύ. Κατάλαβα. Έλεγα να το αντάλλαζα, έλεγα να το το ανταλλάξεις. κρατήσω. Τότε να το ανταλλάξεις. Να πάρω το 2. Μέρη μου, άλλαξε εδώ που το σκέφτεσαι. Αν νιώθεις ότι πρέπει, ναι. Ωραία. Λοιπόν, περιμένουμε τώρα να μας πεις τι θα κάνεις. Θα το κρατήσεις ή θα το αλλάξεις? Αχ, Μερούλα συνονόματι. Δεν θέλω να μου πεις, το αποφάσισα, θα τα αλλάξω. Έχω καλό προαίσθημα για σένα. Θα το αλλάξεις λες? Είσαι σίγουρη? Ναι, θα τα Θα το πω. αλλάξω. Το παίρνω? Ναι. Παίρνω το κουτί με τον αριθμό 10 και πηγαίνω. Αισιόδοξο σε θέλω. Αισιόδοξο. Όσο το δυνατό. Μαρία, σήκωσέ το. Σήκωσέ το. Λοιπόν, για να δούμε. Νάτι λοιπόν, η ανταλλαγή είναι γεγονός και το 2 είναι το νέο κουτί επάνω στο τραπέζι. Όχι, όχι, τι θα γίνει. Πάμε παρακάτω, πάμε. Λοιπόν, εγώ θα τα σαρώσω Στον όλα, τρίτο θα γύρο. τα δεις. Ελίνα μου. Το 2 είναι πάντα ένας αριθμός που μας ακολουθεί. Δεν ξέρω αν το διάλεξες γι' Είστε αυτό. δίδυμες, αυτό το λες. Γενικά Η μας αλήθεια ακολουθεί είναι- το 2. Να σου πω ότι η αδερφή μου έχει κάνει σιγά σιγά.
Είχα πει ότι δεν θα σκεφτόμουν έτσι. Άρενα, θα με σκότωνες τώρα, αλλά Νοέ μου πιστεύω κάτι έχει. Λοιπόν, πάμε στον τρίτο γύρο. Ναι, ναι, συνεχίζουμε. Συγγνώμη, Ναι. καθυστερώ. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Βάσο μου. Βάσο μου. Πάμε στη Βάσο. Στη Βάσο, στον νομό Βάσο. Αχαΐας. Στο Τη 7 συμπαθώ λοιπόν. πολύ. Πάμε στο 7. Βασιλική. Όποτε θες ανοίγεις. Πάμε. Δυστυχώς έφυγαν οι 20.000 από το παιχνίδι. Άσχημο αυτό. Έμειναν οι 40 βέβαια. Γιατί. Δεύτερο κουτί. Σίγουρα λοιπόν δεν πήρες τις 20.000 από τη Μαρία. Μην αγχώνεστε, παιδιά, θα τα καταφέρω. Τα χρήματα για πού προορίζονται? Έχω πολλά στο μυαλό μου. Θέλω να βοηθήσουμε την επιχείρησή μας. Δεν έχουμε χρέη ούτε δάνεια. Απλά έτσι για να πάμε ακόμα καλύτερα. Φτιάχνουμε το σπίτι μας, θέλουμε να κάνουμε οικογένεια. Θέλω να βοηθήσω ένα μωρό που είναι 15 μηνών, είναι ανιψιά της κολλητής μου. Έχει ένα θεματάκι σοβαρό. Μάλιστα. Είναι Λοιπόν, πολύ λόγοι. τέλεια. Πάμε παρακάτω, Μαρουλά. Δεύτερο κουτί. Το νούμερο 12, νομός Αττικής. 12. Είναι ο Θοδωρής. Χρόνια πολλά σε όλους. Μέρη μου, ολόψυχα τα 10 ευρώ. Θα μας λείψει πολύ. Ο ψαροτοφικάς μας λοιπόν ο Θοδωρής. Ο Άντωνι Πέρκινς έτσι σε έβγαλε το δημιουργικό του deal. Άντωνι Πέρκινς, για άνοιξε το κουτί σου. 500 ευρώ. Τέλεια. Έλα και μ' αρέσει να πάει καλά. Ακούμε την Μελίνα Σλανίδου. Το τραγούδι με τα βέντο. Νερό και χώμα λέγεται, έτσι. Ναι. Νερό και χώμα. Ναι. Πολύ ωραίο τραγούδι. Λοιπόν, για πάμε παρακάτω. Τι άλλο θες για τη συνέχεια, τι άλλο τραγούδι, για Βάλτε διάλεξη. μου τσιφτετέλια, παιδιά. μην Τσιφτετέλια. πειράζει. Να ανέβω λίγο. Μόνο τσιφτετέλια πάρει. Τίποτα άλλο, πάμε. Παραγγελιές. 6. Τρίτο κουτί. Για πρόσεχε τώρα. Ναι. Για πρόσεχε, άμα θες να χορέψεις. Αυτό το νούμερο έχει συχνά ποσά. Θα τα ανοίξω όμως. Το νούμερο 17, νομός Αττικής. Πάμε στο 17, στη Μάγδα. Ρούλα μου, καλή επιτυχία και εύχομαι η Βασίλης να έρθει νωρίτερα για σένα φέτος, φέρνοντας μόνο κόκκινα. Μόνο κόκκινα. Μάγδα, άνοιξε το κουτί σου. 50 ευρώ η Μάγδα! 50 ευρώ έξω το παιχνίδι! Ερωτευμένος με τα μάτια σου. Το έχει τραγουδίσει ποτέ ο άντρας αυτό? Είναι τόσο σοβαρό. καλό, σε όλα τα τραγούδια τα ωραία μου τα αφιερώνει. Στα αφιερώνει ακόμη? Ναι, ναι. Γιατί Πότε όχι? παντρευτήκατε? Δεν με έχει στεναχωρήσει ποτέ. Παντρευτήκαμε τέλος Αυγούστου, 26 Αυγούστου, ήμασταν 8 χρόνια μαζί, 8. 8 χρόνια πριν και παντρευτήκατε. Και παντρευτήκαμε, Μπράβο. συγκατοικήσαμε, είδαμε που ταιριάζαμε και ήμασταν πάντα αγαπημένοι. Τι ωραία, μπράβο. Ηθικός, ηθικός, αφοσιωμένος στο σπίτι του. Τέλεια, μπράβο, μπράβο. Σπάνια αυτά, πολύ σπάνια. Λοιπόν, συνεχίζουμε, πάμε παρακάτω. Προσφορά έχουμε, προσφορά. Εύχομαι τύχη να είναι με το μέρος μου τώρα. Για να δούμε, Μαριλά. Ναι. €1 μου λέει για κάθε χρονιά από το έτος 0 μέχρι Μάλιστα. τώρα. Δηλαδή 2016 ευρώ. Την αγάπη μου. 2016 ευρώ σου δίνει. Αλλά είναι και λίγο τσικούνης, δεν έβαλε το 2017. Πάλι και ένα ευρώ ακόμη. Το 2017 το Δεν ξεχάσατε. πειράζει, να τα δώσεις στα παιδιά στα κάλαντα. Πάμε. 1, 2, 3. Συνεχίζουμε λοιπόν. Πάμε στον επόμενο γύρο. Τέταρτος γύρο. Αισιόδοξο, σας θέλω παιδιά, θα τα καταφέρω. Θα βγάλω το... Πώς και σε κράτησα σένα το σύνορα. Την αγαπώ, τη θαυμάζω, είναι την πάρα, το νούμερο 11, νομός Ευρυτανίας. Πάμε λοιπόν στο νομό Ευρυτανίας στην Ελευθερία. Ελευθερία ξεσφράγισε. Μέρη, σε αγαπώ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Σένα τα ίδια. Θα στεναχωρηθώ άμα βγάλουμε μεγάλη. Τι στεναχωρηθείς. Ελευθερία. Θετική ενέργεια. Δεν λέει μικρό για... Μπράβο! Μπράβο Ελευθερία, 100 ευρώ.
να πας, άστιγα να φύγει, μην την τυραννάς. Όταν μια γυναίκα πια δεν την δοθείς, μην την καθυστερείς, μην την καθυστερείς. Μην καθυστερείς, Μερούλα, μην καθυστερείς. Πάμε στο επόμενο κουτί τώρα που έχεις έμπνευση. Πάμε στο 15, στον Νικόλα. Ο Νικόλας. Νίκος, προς αποφυγή μπερδέματος. Ναι, ναι. Νίκος, μπράβο. Νίκος και ο Νικόλας είναι από εκεί. Μέρη, καλή επιτυχία. Τι θέλεις, πες μου ποσό που θέλεις, Μερούλα. Θέλεις τα 10 ευρώ. Κοινάκι. Δώσε τα 10 ευρώ. Δώσε 750. Μια χαρά είμαστε. Τρίτο κουτί, Μέρη. Τρίτο κουτί. Τι να το κάνω αυτό. Αχ, για να δούμε. Πολύ όμορφο αγόρι κι αυτός. Νομός Αττικής, το νούμερο 13, Πέτρος. Ο Πέτρος. Είναι ωραίο παιδί. Σοβαρός, ευγενικός. Ναι, μετρημένος. Έχουμε μιλήσει πολύ λίγο, αλλά ναι, αμέσως άμα μας δώσει ένα κόκκινο, πραγματικά... Έχουμε να σχεδόν να χορέψεις. Καλή χρονιά κιόλας από μένα. Αλλιώς φάει χ, θα φάει χ κατευθείαν, στο λέω. Άμα βγάλει κίτρινο μεγάλο, μην βγάλει τη 40. Πέτρο, κανόνες στην πορεία σου. Έλα, άνοιξε. 10.000 παιδιά. Έχεις 10.000. Γι' αυτό σου λέω περίμενε να δεις και μετά να κρίνεις. Μάλιστα. Ναι. 2.800 ευρώ. Ακολουθεί ένας γύρος με 3 κουτιά, είναι ο τελευταίος γύρος. Νομίζω άλλη. Να φωνάξουμε και την αδερφούλα σου, έλα κοντά μας. Πάρε και το μικρόφωνο για εδώ. Έλα, δεν από εδώ και πέρα χρειάζεται να είσαι δίπλα. Δεν είναι και εύκολο. Μα έχω να τη δω 6 μέρες. Λοιπόν, 2.800 ευρώ. Τι έλα, το χτυπήσουμε μαζί. Εγώ θα σου λέω να παίξεις. Το ξέρω ότι θα μου το δεν χρειάζεται να ρωτήσω, αφού ίδια σκεφτόμαστε. Είναι πιο σταθερή όμως. Εγώ είμαι λίγο τζογαδούρισα. Μην αγχώνεσαι, θα δούμε τι θα κάνουμε. 2, 3, έτσι, μπράβο. Έτσι, επίδεση. Καθίστε και μαζί. Καθίστε και μαζί για να το χωράτε. Μια χαρά χωράτε. Τι γλύκα. Δεν το πιστεύω αυτό που συμβαίνει. Λοιπόν, συνεχίσαμε, είπαμε, το 13. Τι λες να ανοίξω το κουτί μου. Κοιτάξτε τι όμορφο κότσισε για τα δύο. Φτούφτου μου σας ματιάς. Μαγειρεύεται ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε να βρούμε το κουτί τώρα. Το 14 το έχω βγάλει, Το κουτί. Ναι. Πάμε να βρούμε τα 10 ευρώ, τα κότσια. Ναι. 4. Νομός Αχαΐας νούμερο 4. Πάμε λοιπόν στον Κώστα, το τοξιτσί μας. Κώστας. Καλή χρονιά από μένα. Να είσαι καλά, Κώστα. Κώστα, καθάρισε για τα κορίτσια, σε παρακαλώ. Το εύχομαι, το όπως ελπίζω. κάνει ένας... τι έχουμε να πούμε για τον Κώστα. Για τον Κώστα πες. Τον αγαπώ. Είναι φοβερό και τυπάκι. τα θετικά του Κώστα θέλω να πω. Είναι πάντα χαμογελαστός, εύστροφος και πάντα με το καλό το λόγο. Αμέσως έρχεται, μας αγκαλιάζει. Το κυριότερο. Καλά. Εγώ τρομάζω όταν το βλέπω. Κάνω έτσι πάνω, συνέχεια στα καμαρίνια. Μοιάζει ολόιδια. Μπράβο, μοιάζει το παλικάρι, λένε. Δεν είναι καλό αυτό που λέει. Τον έχω συνηθίσει τώρα και το έχω ξεχάσει. Ναι. Είστε ολόιδοι, πραγματικά. Εσείς κι αν είστε δίδυμοι. Κωστάκι, για χτύπατο. 2.000 ευρώ, ωραία. Μια χαρά είναι, δεν πειράζει. Είναι μικρό κίτρινο. Πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα και αμέσως μετά εδώ. Αμέσως μετά τις διαφημίσεις θα γίνει χαμός. Γιατί έχουμε μέσα 40.000 ευρώ. Σε λίγο εδώ. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ, πώς πάμε. Το στυλό πάρε. Ελίνα, και έκανε μια ανακεφαλαίωση που βρισκόμαστε, πάρε το μικροφωνάκι σου. Θέλουμε μια καλή προσφορά. Πρέπει να είναι γενναιότερος όταν θα κάνει την επόμενη προσφορά. Πώς έχουμε 2 κουτιά ακόμα. Έκανε την προσφορά πριν, 2.800 ευρώ, συνεχίσαμε. Είναι λίγα τα χρήματα, άλλα 2 κουτιά. Άλλα 2 έχουμε. Είναι ο 5ος γύρος, ο τελευταίος με 3 κουτιά. Για να δούμε τι θα αποφασίσει η Μέρη. Και εσύ μπορείς να βοηθήσεις, Ελίνα, αν θες. Μπορώ, εγώ έχω αποφασίσει. Ωραία, ακούω.
Έχουμε 3 κόκκινα, 4 κίτρινα μες στο παιχνίδι. Το νομό Θεσσαλονίκης, νούμερο 21, τον Νικόλα. Καλησπέρα Μέρη, καλησπέρα Ελίνα, καλησπέρα Χρήστο. Καλησπέρα. Επειδή λένε τη νέα χρονιά πρέπει να την καλοπιάνουμε για να μας το αποδώσει, ελπίζω να έχουμε κάτι μικρό για να μπορέσει να κάνεις ένα όμορφο παιχνίδι, κορίτσι μου. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε, ρε Νίκο. Ωραία, τα λέει ο Νίκος, αλλά να σου πω κάτι, Νίκο, κάθε χρόνο την καλοπιάνουμε, αλλά να τα αποτελέσματα. Θα πάρουμε τα 10 ευρώ. Πρέπει να βρούμε άλλο τρόπο. Άλλο τρόπο πρέπει να βρούμε. Λοιπόν, για να δούμε ο Νικόλας τι θα μας δώσει. Πάμε! 1.500 ευρώ, ωραία. Καλό ήταν. Μια χαρά είμαστε. 3-3 τώρα τα ποσά μας. Πάμε στο τρίτο κουτί, στο τρίτο άνοιγμα και αμέσως μετά θα ακούσουμε προσφορά. Η αγωνία αρχίζει να κορυφώνεται από εδώ και πέρα. Το 3, το 4, το έχουμε βγάλει το 4 και το 5. Ας πάμε στο νομό Ιωαννίνων, στο νούμερο 5, στη γλυκιά Ανίτα. Μου επιτρέπετε να πάω, κορίτσι, έτσι. Πηγαίνω λοιπόν στα Γιάννενα. Να πω να είναι μικρό, κουκλιά. Σου εύχομαι κάτι μικρό και να τα ανοίξω μέχρι το 2016. 17, να έχω ανοίξει το κουτί. Ζάσου τα χεράκια σου. Εύχομαι. Ωραία. Θέλει ζόρι. Τεχνική, τέχνη. Με τέχνη θέλω να μου βγάλεις από μέσα τα 10 ευρώ, Ανίτα. Μακάρι, μακάρι. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ μέσα, άραγε, Βασίλη, τι διέστηση έχεις, σαν καινούριος. Σαν καινούριος, επειδή έχει μόνο τα δικά μας έχουν μείνει. Και από εδώ δίπλα μας έφυγε, άρα... τελειώσαν όλα, έχεις δίκιο. Ναι. Είναι τυχερή από εδώ, άρα θα τη βοηθήσουμε νομίζω. Πιστεύω θα πάμε καλά, πιστεύω θα πάμε καλά. Αμέσως μετά θα έχουμε προσφορά, δεν πρέπει να δούμε τις 40.000, άνοιξε! Μπράβο! 20 ευρώ! 20 ευρώ! Ελίνα, κατεβαίνεις κάτω εσύ. Άσε το κορίτσι να το χορέψω εδώ πέρα. Μου φέρε γκούρι ρε το διδυμάκι, δεν το είπα. Λοιπόν, τραπεζίτης, κάτσε να δούμε τι θα γίνει. Θα πάρει τώρα τηλέφωνο. Μην μας ευνηδιάσει, να μας βρει στη θέση μας. Συνεχίσω. Παρακαλώ. Πόσο? Το μεταφέρω. 4.200 ευρώ. Wow. Δύο κουτιά ακολουθούν. Ένας γύρος με 2 ανοίγματα. Έχεις 3 κίτρινα, 2 κόκκινα. Και 2 ποσά πάνω από την προσφορά του τραπεζίτη. 4.200 ευρώ σου δίνει για να σταματήσεις εδώ. Όμως υπάρχουν μέσα οι 40.000. Υπάρχουν και οι 5.000. Τι λες, Μέρη? Έλεγα ότι δεν θα συνέχιζε, Έλληνα. Αλλά σκέφτομαι αν βγάλω τα 40 και να χάσω 1.000 ευρώ στην προσφορά. Αλλά νομίζω ότι έχω τα 2 νουμεράκια. Το νομό Άτας φοβάμαι πάντα. Να ξεκινάμε το πρώτο χτύπημα και βλέπουμε 1, 2, 3. Εγώ περίμενα να το σκεφτείς το τρίτο, αλλά κατευθείαν. Συνεχίζει λοιπόν. Συνεχίζει η Μέρη, πάει στον εκτό γύρο για να δούμε από εδώ και πέρα κάθε άνοιγμα. Και θρίλερ. Το 5 το έβγαλα, αλλά δεν έχω σημειώσει τι έβγαλε. Να ανοίξω το 19, ρε παιδιά. Θα φοβάστε κι εσείς, δεν τι έχουμε πάθει. Μαύρη γάτα το 19, μαύρη γάτα. Να μην το ανοίξω, Θα ανοίξω το νούμερο 3, το νομό Τρικάλων που ήρθε σήμερα ο Βασίλης. Βασίλη. Χρήστο. Βασίλη, τι θα σφάγισε? Χρήστο. Για να δούμε, Βασίλη, τι γίνεται εδώ μέσα. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Εύχομαι να συνεχιστεί αυτό που είπα. Ο Βασίλης μπορεί να πούμε με βεβαιότητα ότι θα δώσει κάτι καλό.
Απολαμβάνουμε μέρη, κυρίες και κύριοι. Ωχ, λέω να την πάρουμε την ψυχή, γιατί να είμαστε... Τι να λέμε τώρα, γιατί είναι το κουτί που είχε. Μου επιτρέπεις, Μαρία. Βεβαίως. Εδώ, λοιπόν, είναι το κουτί που είχε η Μέρη. Άρα, θα δω μόνο εγώ. Συγγνώμη, έτσι. Οπωσδήποτε. Για να δούμε αν έκανε καλά που έδωσε αυτό το κουτί. Είχε το κουτί με τον αριθμό 10, 10 ευρώ, 3.000, 5.000 και 40.000. Έκανε καλά που έδωσε αυτό το κουτί. Τι πιστεύεις, Μαρία? Εύχομαι να έκανε την καλύτερη ανταλλαγή. Έκανε πάρα πολύ καλά. Ναι, κυρίες και κύριοι! Ο τραπεζίτης τραγουδάει, κυρίες και κύριοι. Όπω τι γίνεται, παιδιά, σήμερα. Έλα, κάτσε. Κάτσε να ακούσουμε τον τραπεζίτη τώρα. Προσπαθώ να πιάσω το φυλακτό. Παρακαλώ. Είχα πάντα εδώ ένα φυλακτό κρυμμένο μέσα στα ρούχα μου. Μάλιστα. Κάτσε να ακούσει την προσφορά τώρα, γιατί όπως καταλαβαίνεις Σ' αγαπώ. είναι μια πολύ καλή προσφορά. Είμαι πολύ χαρούμενη. Είσαι έτοιμη? Πανέτοιμη. 9.000 ευρώ. Χριστός την Παναγία. Αλλά 3.000, 5.000 και 40.000 είναι μέσα στο παιχνίδι. Έχεις 3 κίτρινα ποσά. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Και ένα άνοιγμα. Ένα άνοιγμα μόνο. Λοιπόν, σ' ακούμε, Μερούλα. Να παίξω. Να παίξω, ρε. Να σας πω κάτι. Συγγνώμη, αλλά το 2016 ήταν τόσο τυχερό για μένα. Παντρεύτηκα, έκανα το γάμο μου, η αδερφή μου γέννησε το Γενάρη. Πάνε καλά οι δουλειές μας παρόλο που είναι δύσκολη χρονιά και λέω να συνεχίσω. Εγώ θα παίξω. Μερούλα. 1, 2, 3 λέει η Μέρη. Μην αγχώνεστε. Ξύπνησε. Μην αγχώνεστε. Ξύπνησε η Κρήτη μέσα στη Μέρη. Ναι, να ζήσει η Κρήτη. Πάμε. Συγγνώμη, χίλια συγγνώμη που σας καθυστέρησα, παιδιά, αλλά μου φαίνεται αιώνας που είμαι εδώ πάνω. Θα βγάλω το νούμερο 9. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. 9. Μην αγχώνεστε. Στο 7 ήταν τα 20 και στο 13 ήταν τα 10. Προσοχή. Κόκκινο. Όχι, Ο σκύλος δαγκώνει. Έτσι. Η Ειρήνη. Για τον τραπεζίτη όμως. Ναι. 3, κάντε έτσι, παιδιά, κάντε έτσι. Αυτό πιάνει συνήθως. Όπως καταλαβαίνετε, Φαντάζεσαι να έχω τα 40. εδώ, αν δεν δούμε 40.000, πανηγυρίζουμε. Εάν τις δούμε, δυστυχώς, όχι. Δεν πειράζει και να τα χάσω. Μόνο εάν δούμε τις 40.000 εδώ Δεν απογοητευόμαστε. πειράζει και να τα χάσω, δεν πειράζει. Θα σας ευχαριστώ Υπάρχουν πολύ. 3 κίτρινα ποσά. Οι 40, οι 3.000 και οι 5.000. Καθίστε να πιω νερό, μην Θέλουμε να πνίγω. δούμε ή τις 3 ή τις 5.000. Αμέσως μετά θα ακούσουμε προσφορά. Είναι η τελευταία εκπομπή του χρόνου. Και θέλουμε η ευχή να γίνει πραγματικότητα. Πάμε λοιπόν. Κάτσε κάτω, Μερούλα μου, κάτσε εδώ. Κάτω σε ποιος τώρα. Βλέπω. Βλέπω να γίνει... Παιδιά, εγώ τα έχω. Όχι, δεν μπορώ να το πιστέψω, εγώ τα έχω. Συνεχίζω, μην το ρωτάς. Ακούω. Παιδιά, εγώ τα έχω. Δεν ακούω, θα παίξω. Δεν πειράζει και να τα χάσω. Δεν πειράζει. 17.000 ευρώ. Θα παίξω.
πειράζει, Ελίνα. Θα παίξω. Δεν πειράζει και να χάσω τα 17. Δεν τα είχα. Δεν τα είχα. Μέρη, είσαι έτοιμη? Ναι, πανέμορφη. Κάτσε και πες μας τι θα κάνεις. Επαναλαμβάνω, 17.000 ευρώ η προσφορά του τραπεζίτη να αγοράσει το κουτί σου. 3.000 από τη μία, 40.000 από την άλλη. Θα συνεχίσω. Είμαι ανέμβατη. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Συνεχίζω. Τρίτο χτύπημα! Συνεχίζει, παιδιά, δεν το πιστεύω. Τα έχω, Ελίνα, τα έχω. Συνεχίζει, δεν το πιστεύω. Δεν πειράζει και να τα χάσω. Δεν πειράζει. Δεν τα είχα. Δεν τα είχα. Είναι ακατόρθωτο αυτό που έκανα. Έβγαλα τα 60 από την αρχή. Ψυχραιμία, παιδιά, λοιπόν. Πηγαίνω στο κουτί με τον αριθμό 19. Είναι το κουτί που έχει ο Δημήτρης. Και σφραγίζω, Δημήτρη. Πιάσε να δούμε τι θα γίνει τώρα. Τελευταία εκπομπή του χρόνου. Και αποδεικνύεται η πιο επεισοδιακή πραγματικά. Να το δω, να το δω, δεν ξέρω. Να το δω εγώ πρώτα, να το δω εγώ. Εγώ τα έχω, παιδιά, εγώ τα έχω. Λοιπόν, να μην το δω καλύτερα. Ας το καλύτερα. Όχι, άσε να το δω εγώ. Άσε να το δω στο επόμενο αλλάζει. Θα πιω από την κούπα, σου διψάω. Για να δούμε. Παιδιά, εγώ τα έχω, Ελίνα. Σε παρακαλώ. Παιδιά, εγώ τα έχω. Το ανοίγω, κυρίες και κύριοι. Το ανοίγω και για να δούμε. Και ο απολογισμός μας λέει 290.000 ευρώ για το 2016. Νομίζω ότι κλείσαμε με τον καλύτερο τρόπο αυτή τη χρονιά. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Θα τα πούμε σε ένα χρόνο. Το 2017. Θα περάσετε καλά.